Και στην πορεία, ενώ κάποιοι πήραν το καράβι, εμείς συνεχίσαμε μια γροθιά μαζί. Και συνεχίζουμε. Και κοντά μας ήρθαν κι άλλοι. Ήρθε και ο Θράκας. Το πρόγραμμα που θα ακούσετε αργότερα είναι πρόγραμμα και των δύο παρατάξεων. Και της Ενωσιακής Ανατροπής και της Ένωσης για όλους. Δεν έβλεπαν τίποτα. Πλέον ο κόσμος πίστηκε. Πιστέψτε με. Κοντά πλέον και η παρουσία του Χριστοδουλοπούλου που είπε δημιούργησε ένα συνδυασμό που πλέον το ξέρετε όλοι, το ακούτε όλοι. Είναι σίγουρο ότι την Πέμπτη το πρωί, την Τετάρτη το βράδυ μάλλον, θα είναι νέα διοίκηση. Σε όλη αυτή την πορεία που κάναμε λοιπόν, σε όλη αυτή την προσπάθεια που δώσαμε, αυτές τους 2 μήνες, δεν μπήκαμε και ούτε πρόκειται να μπούμε σε καμία αντιπαλότητα με την άλλη παράταξη. Γιατί η ουσία για μας είναι το εξής. Ότι αν την άλλη μέρα δεν είμαστε 120 σωματεία ενωμένα, πάλι θα παρουσιαστεί μία από τα ίδια. Θα κάνουμε σήμερα ένα παραλληλικό εξωτερικό. Το ψηφοδέλτιο της ΠΑΣ, φίλες και φίλοι, είναι Μπαρσελόνα. Είναι Μπαρσελόνα. Η άλλη της Λας Πάλμας. Καλή ομάδα είναι, αλλά είμαστε Μπαρσελόνα. Πρέπει όλοι αυτοί που είδατε και ακόμα περισσότεροι να δουλέψουν ενωμένα για να μπορέσουμε κάποια στιγμή να δούμε κάτι καλύτερο. Γιατί οι εποχές είναι δύσκολες και εμείς βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο στην πιο ίσως δύσκολη φάση που περνάει το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Γιατί το κάνατε αυτό, γιατί διακόπτουν τα πρωταθλήματα, γιατί. Η άμεση τροποποίηση καταστατικού και όλο αυτό το πράγμα, αυτό το έκτορμα, επιτρέψτε μου να πω για αυτό το καταστατικό το οποίο μας διοικεί όλα αυτά τα χρόνια, πρέπει κάποια στιγμή να αλλάξει. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι άμεση. Θεωρώ ότι η πρώτη γενική συνέλευση που πρέπει να γίνει μετά τις εκλογές θα είναι καταστατική. Γιατί αν δεν έχουμε το καταστατικό οδηγό στις πράξεις μας, θα φτάσουν πάλι στα ίδια λάθη. Επιγραμματικά, 15 μελές Διοικητικό Συμβούλιο εκπροσώπησε όλο το παρατάξιο στο ΔΣ, ανοιχτές συνεδριάσεις του ΔΣ, ετήσια τακτική γενική συνέλευση και εκλογές σε νεκρή αγωνιστική. Είσαστε με αυτούς, δεν είστε με τους άλλους και όλα αυτά που ακούσαμε. Ξεκαθαρίζουν. Την προηγούμενη τετραετία στηρίξαμε μια άλλη παράταξη. Φέτος, το Σεπτέμβριο με το που αναλάβαμε, βγήκαμε φανερά, γιατί μέχρι τώρα, το ξέρετε καλύτερα από εμάς, δεν ξέραμε τι θέλαμε, τι πιστεύαμε και τι ψηφίζαμε. Πιστέψτε το, μέσα στο ΔΣ ποτέ δεν ξέραμε τι προτείναμε στην ΕΠΟ. Όταν μιλάμε για διαφάνεια μέσα και ανοιχτά ΔΣ, τι λέμε? Ότι όλες αυτές τις προτάσεις που πρέπει σαν συνδικαλιστικό όργανο να περάσουμε στην ΕΠΟ, αυτά θα είναι ουσιαστικά πια. Δεν μπορούμε να διεκδικούμε από κρατικούς φορείς με φωτογραφίες, με γερανούς πίσω μας, με υποτιθέμενες συμβάσεις που ξεπερνάνε αυτό που ουσιαστικά δημιουργεί το ΕΠΟ, την Γενική Γραμματεία, και πολλοί ύποπτες, να το πω, συμβάσεις, να ξεπερνάμε το Γενικό Γραμματέα. Δεν μπορούμε να βάζουμε μηχανικούς να στέλνουν ευχαριστήριες αναφορές προς τον πρόεδρο για το έργο και ουσιαστικά να αποτελείται άνθρακες ο θησαυρός και να κινδυνεύουμε αυτή τη στιγμή να χάσουμε τη διαχείριση των προσφυγικών. Θα εξηγήσω και παρακάτω, γιατί λέμε μέσα στο Κάλιστρας, λέμε κατά το Κάλιστρας σε 2 χρόνια, θα πρέπει να το έχουμε φτιάξει. Πώς εμείς σκεφτόμαστε να φτιάξουμε? Γιατί η λογική, το πες επίτα να σε φάω, και πότε θα αποφασίσει το κράτος σε αυτές τις εποχές για δείτε τι γίνεται με των προσφυγικών. Γι' αυτό λέμε 120 μαζί. Δεν διανοείται, παιδιά, οι 16 πρόεδροι από ένα πράγμα της Α κατηγορίας να μην έχουν βρεθεί ποτέ σε ένα τραπέζι, να μιλήσουν, να αποφασίσουν τι θέλουν να κάνουν και πώς θέλουν να το προσθέσουν το πρωτάθλημα και να γνωριστούν. Βασικό, αυτό που βλέπουμε συνέχεια να γνωρίζουν, τα βλέπονται στα γήπεδα, να υπάρχει αυτή η αντιπαλότητα, να το πω έτσι. Ουσιαστικά τι είναι, 90 λεπτά ποδοσφαιρικό αγώνας και μετά τα προβλήματα πάλι τα ίδια. Να είστε σίγουροι ότι μέσα από αυτές τις συναντήσεις και το φαινόμενο που θα το εξαλείψουμε και τελικά όλοι μας θα είμαστε ευχαριστημένοι ότι έφτασε η ώρα. Είμαστε οι νικητές, είμαστε η επόμενη διοίκηση της Εψαχαΐας, αλλά είμαστε όλοι μαζί. Δεν πρέπει να ξαναπέσουμε στο λάθος, όλοι εμείς να θεωρούμε την Εψαχαΐας ένα άβατο. Είναι το γραφείο
γραφείο μας, για όλους μας, είναι η Επιτροπή μας, είναι η διοίκησή μας, που πρέπει να κάτσουμε κάτι σοβαρά, να συνεργαστούμε και να δούμε ένα καλύτερο αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Και το κάνω δημόσια και ανοιχτά και στην τελευταία συγκέντρωση που κάνω. Και ένα δεύτερο, γιατί πάντα πρέπει να κοιτάμε το ανθρώπινο. Θέλω να ευχηθώ περαστικά σε έναν πολιτικά αντίπαλο, αλλά πάνω απ' όλα φίλο και άνθρωπο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ την παρουσία σας.